Ένα νέο βίντεο στη Handybrand ξεκινάει. Αυτό το μεγαλοκάναλο, αυτό με τα ωραία τα βίντεο, αυτά που σας αρέσουν, αυτά που μου γράφετε σχόλια, που τρελαίνεστε κι εσείς και εγώ που κάνουμε παρέα. Ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα σας έχω μία τσαντάρα. Άλλο ένα καινούριο σχέδιο της Handybrand. Ξεκινήσαμε στην αρχή, να σας πω όλη την ιστορία. Να φτιάξουμε ένα πλεχτό τσαντάκι, αυτά τα μέση, τα ωραία που φοράμε, του τύπου μπανάνα, δεν ξέρω πώς τα λένε, κάπως τα λένε, που δεν έχω καταλάβει γιατί τα λένε μπανάνα, αλλά τέλος πάντων. Και τελικά, πού καταλήξαμε? Να σχεδιάσουμε δερμάτινο τσαντάκι. Καταλήξαμε να κάνουμε μία ωραία μεγάλη χιαστή τσάντα στήθους. Απ' αλλού ξεκινήσαμε και αλλού καταλήξαμε, παρακαλώ, για να καταλάβετε τι γίνεται εδώ στη Handybrand. Γιατί όταν έχεις έτσι διάθεση για δημιουργία, μπαίνεις στο εργαστήριο εδώ το ελληνικό, το δικό μας, με τα παιδιά μου, τα όμορφα, τα αγόρια μου, και ξεκινάμε και τα παιδεύω. Να σας πω τι κάνω. Αυτό λοιπόν αποφάσισα και πώς θα το κάνω, λέω, εύκολο στα κορίτσια. Θα έχει, λέω, και το φερμουάρ επάνω. Δείτε τι γίνεται εδώ. Δείτε. Εσείς λοιπόν και εγώ μαζί θα πλέξουμε σήμερα το μπροστινό κομμάτι. Έχει επάνω τον ημάντα, είναι φανταστική, είναι αυτές οι τσάντες που τις φοράμε χιαστή εδώ και πάμε βόλτα και χωράει όλα τα πράγματα μέσα. Μπορεί να τις βάλετε πίσω, μπορεί να γίνει για αγόρια, μπορεί να γίνει για κορίτσια. Μην βλέπετε εδώ τα χρώματα, γιατί θα μπορούσαν να είναι όλοι ταμπά, θα μπορούσαν να είναι όλοι μαύροι. Ρυθμίζεται ο ημάντας, χωράει τα πάντα, τα έχεις όλα εδώ πρόσβαση. Και είναι πολύ μόδα να φοράμε αυτές τις μεγάλες τσάντες χιαστή, τις μεγάλες μπανάνες, δεν ξέρω πώς να την πω. Αυτή είναι λοιπόν. Εμείς λοιπόν μαζί θα δούμε σήμερα πώς θα κάνουμε το μπροστινό μέρος αυτής της ωραίας τσάντας. Καταρχήν να σας πω ότι τελικές διαστάσεις είναι 33 εκατοστά, είναι μεγάλη, μην τη βλέπετε έτσι, και τσαχπίνα, και 21 εκατοστά από εδώ μέχρι εδώ. Χωράει δηλαδή πράγματα, χωράει βελονάκια, χωράει... Βελονάκια είπα, χωράει το... και τα βελονάκια τα θέλουμε, γιατί εγώ στην τσάντα μου έχω και βελονάκια, τα χωράει, το ξέρω. Έχει το κινητό σας, χωράει το πορτοφόλι σας, χωράει τα πάντα, τέλος πάντων ό,τι χρειάζεστε. Λοιπόν, το κομμάτι αυτό έχει πλεχτεί με το νήμα Capri, γιατί ποιο άλλο νήμα θα έπιανα στα χέρια μου. Ποιο άλλο νήμα για ένα καινούριο μοντέλο. Γιατί είναι δύο οι ερωτές μου. Είναι να βγάζω καινούρια νήματα και καινούρια τσαντάκια. Λοιπόν, το νήμα Capri λοιπόν, αυτό το πολυεστερικό νήμα, έκατσε φανταστικά και θέλουμε και ένα, 300 γραμμάρια. Πάμε λοιπόν να δούμε τι υλικά θα χρειαστούμε για να τη φτιάξουμε μαζί εσείς και εγώ. Λοιπόν, είναι το τσαντάκι αυτό που έχει έρθει απευθείας φρέσκο από το εργαστήριο. Ελπίζω να μην του κάνω κάποια αλλαγή, γιατί όλο και κάτι κάνω. Δείτε λιγάκι πώς είναι. Είναι οι τρυπούλες εδώ. Έχουμε αποφασίσει το πλεχτό να πάει από πάνω. Εσείς αν θέλετε μπορείτε να το ράβετε και από κάτω. Βλέπετε το φερμουάρ. Είναι πίσω η πλάτη. Είναι όλο μαζί, άρα δεν θα χρειαστείτε τίποτα άλλο. Είναι πάνω ο ημάντας πιασμένος. Τι θέλουμε τελικά? Ένα νήμα από τη ζωή μας θέλουμε. 300 γραμμάρια Capri, κορίτσια, και έτοιμη τσάντα. Λοιπόν, βελονάκι νούμερο 4, εργονομικό της Handybrand πάντα, γιατί είναι βελονάρες. Φόδρα, πολύχρωμη για να μας φτιάξει τη διάθεση, γιατί ένα τέτοιο τσαντικό μπανάνα, όπως λέγεται, πρέπει να είναι και τρελιάρα λίγο για μένα. Λοιπόν, ένα ωραίο ψαλίδι, μάρκερ, βελόνα μπετονιά, με ζουρίτσα, όλα τα ραπτικά, κορίτσια. Όλα, ξέρετε, λίγη φοδρίτσα. Δεν έχει και πολλή δουλειά. Όλο το θέμα εδώ είναι οι μειώσεις, όχι τα ανοίγματα, συγγνώμη. Οι μειώσεις. Και θα σας πω τι έκανα. Για να σας βγουν σωστά οι μειώσεις, εγώ σας έβγαλα και σχεδιάγραμμα για να δείτε πόσο καλό κορίτσι είμαι κι εγώ μαζί με εσάς. Λοιπόν, σας έχω κάνει ένα σχεδιάγραμμα, μπορείτε να το ζητήσετε με τα kit. Η πλέξη είναι άρεχτα, σκέτο. Αν θέλετε εσείς να κάνετε άλλη πλέξη, και βέβαια μπορείτε. Εγώ ήθελα καταρχήν οι αρχάριες να μάθουν σωστά τις μειώσεις που θα κάνω και γι' αυτό επέλεξα την πλέξη άρεχτα. Μπορείτε όμως οποιαδήποτε άλλη πλέξη ευθεία που έχω πλέξει σε βίντεό μου να το κάνετε. Καταρχήν για αρχή, για να ξεκινήσουμε, το πλεχτό θα πλεχτεί από την πάνω πλευρά, εδώ. Ξεκινάμε από εδώ και κάνουμε τις μειώσεις. Να σας πω την αλήθεια, με την εμπειρία μου με τα χρόνια έχω αποφασίσει ότι βγαίνουν πιο σωστά τα πλεχτά και όχι με αυξήσεις, δηλαδή από κάτω προς τα πάνω. Δείτε το κι εσείς, παρατηρήστε το. Λοιπόν, ανοίγω εγώ το Capri. Κανονικά λοιπόν για να πλέξουμε αυτό το κομμάτι εδώ, θέλουμε 54 συν 1 γαϊτανάκια με το Capri. Αλλιώς θα μετρήσετε με τα εκατοστά, θα πάρετε το δερμάτινο που έχετε μπροστά σας, που αυτή τη στιγμή δεν θυμάμαι πόσο έχει μήκος εδώ στο περιμετρικό του, να το δω.
Είναι στα 39 με 40 ο κύκλος. Για να μας βγει αυτό λοιπόν το 40 θέλουμε 54 συν 1 γαϊτανάκια με το κάπρι. Αν έχετε άλλο νήμα θα πάτε με τα ανάλογα θυλάκια που χρειάζεστε εσείς. Ξεκινάμε πάντα με τα γαϊτανάκια. Θα σας δείξω λιγάκι τι σημαίνει γαϊτανάκι, για να μην σας παραπέμπω σε άλλο βίντεο, δεν θέλω. Αν και είναι κάτι που το ξέρετε οι περισσότερες, αλλά θέλω και κάποιο κορίτσι που δεν μπλέκει να το μάθει. Αυτό που εξηγώ λοιπόν και λέω 54 συν 1 γαϊτανάκια είναι αυτό εδώ. Ξεκινάμε και βάζουμε 1, 2, 3, 4, 5 και συνεχίζουμε 6, 7, 8, 9, 10. Συν 1. Όσα χρειαστεί να βάλουμε λοιπόν, συν 1. Εδώ είναι 54 συν 1. Εγώ θα σας κάνω ένα μικρό δείγμα για να σας δείξω πώς πλέκεται το άριχτο. Αυτό το ωραίο, η απλή πλέξη, η όμορφη, που πραγματικά είναι μια από τις πιο αρχοντικές πλέξεις. Λοιπόν, το επόμενο βήμα είναι εδώ να σηκώσω συν 1. Έχω κάνει δείγμα εγώ, έτσι. Εσείς θα βάλετε τα 54 συν 1. Μπαίνουμε στο προηγούμενο εδώ θυλάκι, στο πρώτο θυλάκι που έχουμε, παίρνουμε νήμα και κλείνουμε το άριχτό μας. Άριχτο, single crochet, αν βλέπετε βίντεο που είναι στα αγγλικά, αυτό είναι το απλό, όμορφο άριχτο, που αν το πλέξεις με ένα ωραίο νήμα, πραγματικά βγαίνει φανταστικό. Λοιπόν, να τελειώσω τη σειρά μου και να σας δείξω πώς πηγαίνουμε και στη δεύτερη σειρά. Τι ωραίο χρώμα και αυτό, είναι ένα σάπιο μήλο, ροζ, νουντ, όλα μαζί τα έχει. Φτάνουμε λοιπόν και στο τελευταίο μας θυλάκι εδώ, στο κανονικό μας μέγεθος. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και συνεχίζουμε κανονικά μέσα στα θυλάκια. Το θυλάκι είναι εδώ, κανονικά. Σηκώνουμε πάντα ένα άριχτο στην αρχή της σειράς μας, όταν πλέκουμε ευθεία. Εδώ. Εντάξει, συνεχίζουμε. Τι θα μου κάνετε τώρα εσείς? Θα μου πλέξετε 54 συν 1 γαϊτανάκια στην αρχή για 14 σειρές. 14 σειρές. Μετά ξεκινάμε τις μειώσεις. Εύκολο, εύκολο. Το 14 είναι περίπου εδώ για να καταλάβετε, κάπου εδώ. Και μετά ξεκινάμε να παίρνουμε τη μορφή που θέλουμε, την καμπυλωτή. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Αυτές είναι οι 14 σειρές σε ευθεία. Πάμε λοιπόν, θα σας το δείξω σε λίγο αυτό, για ένα σκοπό και μόνο. Θέλω να δείτε πώς αποφάσισα να κάνω τις μειώσεις. Γιατί εδώ οι μειώσεις γίνανε με έναν ειδικό τρόπο που τον επιλέγω βασικά στην τεχνική αμιγκουρούμι. Αλλά καθίσαν τόσο ωραία εδώ, δεν κάνανε κοψίματα απότομα και έτσι κάθισε πάρα πολύ ωραία η τσάντα. Θα σας δείξω πρώτα τις μειώσεις πώς γίνονται, γιατί από εδώ και πέρα θα χρειαστούμε κάποιες σειρές που θα γίνονται μία μείωση. Και όταν λέμε μειώσεις γενικά από εδώ και πέρα ότι ακούσετε, θα είναι μείωση πάντα στη σειρά, στην αρχή και στο τέλος. Δεν υπάρχει μείωση που είναι μόνο στην αρχή και μόνο στο τέλος. Μείωση αρχή, μείωση τέλος. Θα υπάρχουν σειρές που έχουν δύο μειώσεις. Σημαίνει δύο μειώσεις στην αρχή, δύο μειώσεις στο τέλος. Το καταλάβαμε? Εύκολο. Πάμε λοιπόν να δούμε τι μείωση επιλέγω. Θα σας δείξω τη μείωση, τη μία μείωση και τη μείωση 2, που είναι δύο μειώσεις μαζί δηλαδή. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Θα το ξυλώσω μετά, θα σας δείξω και τις δύο. Και πάμε να δούμε τη μείωση όταν γίνεται μία μείωση. Έχω επιλέξει λοιπόν εδώ, πάμε στο πρώτο θυλάκι, παίρνουμε το ένα νεύρο από το θυλάκι εδώ. Βλέπετε, πάμε στο διπλανό, παίρνουμε το δεύτερο νεύρο από το διπλανό, εδώ. Έχουμε μπει λοιπόν και στα δύο μας θυλάκια, εδώ. Παίρνουμε νήμα, βγάζουμε το νήμα αυτό από αυτά τα δύο θυλάκια απευθείας, εδώ. Μένουμε με δύο, παίρνουμε νήμα και κλείνουμε. Με αυτόν τον τρόπο έγινε η μία μείωση. Αν είχαμε δύο μειώσεις αριστερά και δεξιά, δηλαδή αρχή και τέλος, τι θα κάναμε? Θα επαναλαμβάναμε το ίδιο ακριβώς. Πάμε λοιπόν το δούμε άλλη μία. Για τις σειρές που έχουν δύο μειώσεις. Μπαίνω στο θυλάκι που βλέπω μπροστά μου,
Μπαίνω στο θυλάκι το δεύτερο εδώ, παίρνω μόνο τη γραμμούλα, βλέπετε τι κάνω, τη μία γραμμούλα, παίρνω νήμα και βγαίνω και από τα δύο μαζί αυτά θυλάκια, εδώ, για να μείνω με δύο νήματα στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα και κλείνω. Έτσι θα γίνεται η σειρά που έχει δύο μειώσεις. Αν η σειρά έχει μία μείωση, θα κάνουμε μία μείωση. Εύκολο, εύκολο. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται με τις μειώσεις. Καθίστε να το φτιάξω γιατί το χάλασα και είναι τόσο ωραίο φτιαγμένο, τόσο ωραίο αυτό το χρώμα. Λοιπόν, μένουμε εδώ. Πάμε να σας βγάλω το έτοιμο, να σας εξηγήσω ακριβώς τι θα κάνουμε τώρα. Πλέκουμε λοιπόν την μπλέξη άριχτο. Έχουμε ξεκινήσει από εδώ. Και έχουμε και τις οδηγίες μας για να σας το εξηγήσω ακριβώς. Λοιπόν, εδώ είμαστε μέχρι τη 14η σειρά. Από τη 15η και για 4 σειρές κάνουμε μία μείωση στη μία σειρά, μία κάνουμε κανονικά. Μία μείωση, μία κανονικά για 4 σειρές. Έτσι θα μπορέσουμε να φτάσουμε μέχρι τα 50 θυλάκια. Γιατί φανταστείτε, έχουμε ξεκινήσει με 54. Μετά, από εκεί και πέρα, στην 19η σειρά, όπως σας δείχνει και το σχέδιο, και για 4 σειρές, δηλαδή 19, 20, 21, 22, κάνουμε από μία μείωση σε κάθε σειρά. Όχι μία παρά μία, εντάξει, και φτάνουμε έτσι τα 44 θυλάκια, μέχρι εδώ. Από την 23 λοιπόν σειρά και μετά, και για 6 σειρές, 23, 24, 25, 26, 27, 28 σειρές, κάνουμε 2 μειώσεις σε κάθε πλευρά. Και έτσι φτάνουμε τα 18 θυλάκια και φτάνουμε μέχρι εδώ. Βλέπετε, ξεκινάμε από εδώ που είναι 23 μέχρι εδώ και φτάνουμε 18 θυλάκια, κορίτσια, από 54. Και μένει η τελευταία σειρά, η 21η πια, η μία η μόνη της, που έχουμε μία μείωση στην αρχή και μία μείωση στο τέλος. Και έτσι τι έχουμε καταφέρει? Από 54 θυλάκια φτάνουμε στα 16 θυλάκια. Σύνολο σειρών είναι 29. Εύκολο? Εύκολο. Το ξέρω. Λοιπόν, και έχει βγει φανταστικό. Εδώ που θέλω τώρα να εστιάσω πιο πολύ είναι να πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε τα περιμετρικά, γιατί αυτή η τσάντα έχει αρκετά περιμετρικά για να μπορέσει να πάρει αυτή την ωραία κούρμπα, όπως ονομάζουμε. Πάμε να το δούμε μαζί λοιπόν. Λοιπόν, τα περιμετρικά μας θα είναι 2 σειρές διαφορετικές μεταξύ τους. Είπαμε, το τσαντάκι είναι μπανάνα και πρέπει να πάρει να γίνει κουρμπίτσα από κάτω. Πάμε να δούμε τι κάνουμε. Εδώ που έχω σταματήσει την 21η σειρά, βγάζω το μάρκερ γιατί είναι αχρίαστο και θα ξεκινήσουμε. Γυρνάμε το πλεκτό μας, εδώ βλέπουμε την καλή, γυρνάμε το πλεκτό μας, εδώ που σταμάτησα δηλαδή στην ουσία, και ξεκινάμε το πρώτο περιμετρικό που θα γίνει από εδώ, εδώ και εδώ, κυκλικά. Η πρώτη σειρά θα γίνει κυκλικά. Πάμε να δούμε που μπαίνουμε. Θέλω να δείτε με λεπτομέρεια. Βασικά αυτή η σειρά θα είναι σαν να είναι άριχτα περιμετρικά back loop. Να το ονομάσω έτσι για να το κατανοήσουμε όλοι. Λοιπόν, εδώ στο πρώτο θα μπω εδώ που είναι μια γραμμούλα μόνο, βλέπετε, για να κάνω το πρώτο άριχτο. Το σφίγγουμε λίγο. Εδώ θα μπούμε πάλι από πίσω, εδώ, βλέπετε, που έχει μια γραμμούλα και θα κάνουμε το άριχτο. Και γενικά θα αυτοσχεδιάζουμε λίγο εδώ. Όπου έχει μειώσεις θα είναι κάπως έτσι, βλέπετε εδώ που έχει μια γραμμούλα, αυτή τη γραμμούλα. Αν έχει 2 γραμμούλες θα μπαίνετε στην πίσω γραμμούλα. Αυτή είναι η διαφορά. Εδώ, να το. Προχωράμε με αυτόν τον τρόπο. Προσέχουμε αν χρειάζεται να βάζουμε κάπου, να μην τρώτε κάποιο βασικά θέλω, γιατί θα στενέψει παραπάνω από ό,τι πρέπει. Εδώ πάλι θέλουμε, είναι πίσω γραμμούλα. Αυτό θα αρχίσει να μαζεύει χωρίς να το καταλάβετε και να παίρνει μια κλίση προς τα μέσα. Αυτό θέλουμε να κάνει και θα ολοκληρωθεί φυσικά με τη δεύτερη σειρά που θα κάνουμε λίγο πιο μετά. Προχωράμε με αυτόν τον τρόπο και θα σας δείξω εγώ τι άλλα κολπάκια θα κάνουμε εδώ επάνω στη γωνία. Λοιπόν, εδώ είναι μια γραμμούλα. Σφίγγουμε και δεν σφίγγουμε αυτά τα θυλάκια, τα άριχτα δηλαδή. Εδώ θα πιάσω αυτή τη γραμμούλα την πίσω. Εδώ πάλι την πίσω. Εδώ θα μπω εδώ.
Βλέπετε, αλλού μπορεί να σας έχουν βγει να είναι λίγο πιο μακριά μεταξύ τους, λίγο πιο κοντά μεταξύ τους. Εσείς θα κρίνετε πού πρέπει να μπείτε για να γίνει σωστά το περιμετρικό μας. Πάντα back loop. Εδώ θα μπω. Εδώ. Φτάνει νομίζω για να δω. Ναι. Και πάμε τώρα στο επάνω εδώ σημείο. Λοιπόν, ας κάνουμε άλλο ένα που το χωράει εδώ από ό,τι βλέπω. Εδώ. Λοιπόν, και πάμε εδώ στο πάνω σημείο που θα βάλουμε 2. Θα μπούμε εδώ. Θα πιάσουμε τα 2 εδώ και συνεχίζουμε με αυτό το τρόπο μετά με ένα άριχτο για να προχωρήσουμε άριχτα back loop στο πλάι πια. Γιατί εδώ πάνω δεν μπορείς να τα κάνεις στην ουσία τα back loop. Εδώ προχωράμε κανονικά με άριχτα. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα συνεχίσω εγώ όλη τη σειρά. Παίρνει ήδη τη φόρμα του. Έτσι, θα προχωρήσω, θα βάλω πάλι 2 εδώ, θα κάνω εδώ back loop όπως γίνεται και θα συνεχίσω και εδώ back loop για να σας δείξω και τη δεύτερη σειρά. Πάμε λοιπόν να το ετοιμάσουμε. Πάμε να ολοκληρώσουμε αυτή την πρώτη σειρά με τα περιμετρικά άριχτα. Είμαι στο κάτω μέρος. Όπως είπαμε, δουλεύουμε back loop τα άριχτα, ειδικά εδώ που έχουμε θυλάκια κανονικά. Μόνο στο πάνω μέρος δεν κάνουμε back loop σε αυτή τη σειρά. Λοιπόν, έχουμε φτάσει εδώ, είναι και το τελευταίο. 16 είναι στο τέλος για να θυμάστε, για να μην προχωρήσετε παραπάνω. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο κόβουμε το νήμα και ετοιμάζουμε την τσάντα μας, το νήμα μας και το βελονάκι μας για την επόμενη σειρά. Φυσικά εδώ θα πάμε να στερεώσουμε καλά. Προσοχή ποια είναι η καλή και ποια η ανάποδη, που εντάξει δεν είναι και δύσκολο, αλλά σας το λέω γιατί μήπως γίνει κάποιο λάθος. Λοιπόν, στερεώνουμε κάπου ωραία στο μέσα σημείο της τσάντας μας, του πλεχτού μας, όπως θέλετε. Εγώ θα το κόψω τώρα λίγο, εσείς το στερεώσετε λίγο καλύτερα και λίγο πιο μέσα, αν και θα μπει και η φόντρα και θα είναι μια χαρά. Λοιπόν, η επόμενη σειρά τώρα θα ξεκινήσει και θα γίνει από εδώ. Τι θέλω. Η επόμενη σειρά δεν θα γίνει στο πάνω μέρος. Δεν χρειάζεται, δεν προσφέρει τίποτα. Θα γίνει λοιπόν από εδώ στο ημικύκλιο. Αυτό που θέλω απλά να προσέξετε, θα ξεκινήσετε αυτή την περιμετρική σειρά. Από όποιο σημείο ξεκινήσετε, από εδώ ή από εδώ, θέλουμε αυτή είναι η σειρά του περιμετρικού, αφήνουμε και 1-2 θυλάκια εδώ και ξεκινάμε από εδώ το περιμετρικό μας, από αυτό εδώ το σημείο. Βλέπετε, εδώ πάνω δεν θα κάνουμε. Δηλαδή στο πάνω μέρος της τσάντας, δεν ξέρω αν φαίνεται από εδώ δεν υπάρχει περιμετρικό για να μπορεί να ραφτεί καλύτερα. Από εδώ θα ξεκινήσει η δεύτερη σειρά περιμετρικού και έτσι και θα τελειώσει. Δεν κάνουμε back loop εδώ, κάνουμε κανονικά τα άριχτά μας σε κάθε θυλάκι. Αυτή η σειρά είναι πολύ εύκολη. Μπαίνουμε σε κάθε θυλάκι από την καλή, βλέπετε ότι βλέπω την καλή του πλεχτού, προσοχή και αυτό για να δείχνει όμορφα το περιμετρικό και προχωράω έτσι σε κάθε θυλάκι να κάνω από ένα περιμετρικό άριχτο. Εδώ. Θα προχωρήσετε κι εσείς, θα το πάτε μέχρι το τέλος, θα κάνετε παντού και θα φτάσετε πάλι εδώ στο ίδιο σημείο να το ολοκληρώσετε. Στο πάνω σημείο δεν το χρειαζόμαστε. Και πάμε να σας εξηγήσω γιατί δεν το χρειαζόμαστε. Μόλις το ολοκληρώσετε, καταρχήν το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι, αν θέλετε, δεν είναι απαραίτητο, μπορείτε να βάλετε ένα κομμάτι καμβά μόνο εδώ στο κέντρο τετραγωνισμένο λίγο, όχι στις άκρες, όχι κάτω-κάτω, στο σημείο που είναι μόνο εδώ, που δημιουργείται ένα τετράγωνο. Και θέλει και δεν θέλει. Να σας πω την αλήθεια, εγώ δεν θα βάζα και εύκολα. Αν το πλεχτό σας για κάποιο λόγο έχει βγει πολύ χαλαρό, πολύ μαλακό, εντάξει βάλτε το και καλό είναι. Σίγουρα καλό είναι να βάλουμε μόνο σε αυτό το κομμάτι μια φόδρα που θα πατρονάρουμε ακριβώς και θα κόψουμε τη φόδρα μας όπως είναι το κομμάτι του πλεχτού μας. Το επόμενο στάδιο λοιπόν μετά και από τη φόδρα και από τα δύο περιμετρικά που εννοείται έχουμε κάνει είναι το ράψιμο.
Και πάμε τώρα να δούμε στο έτοιμο τι κάνουμε. Πίσω, βλέπετε εδώ, θα σας δείξω πως έχουμε τις τρυπούλες. Να σας το δείξω μάλλον στο δερμάτινο πρώτα για να το καταλάβουμε. Το δερμάτινο έχει σχεδιαστεί με το να έχει κάποιες τρυπούλες εδώ. Όπως ράβουμε ένα καπάκι, όπως ράβουμε ένα πλαϊνό, όπως ράβουμε πολλά, απλά το πλεχτό έχει δημιουργηθεί έτσι που να κάνει μία κουρμπίτσα και να καλύψει και να αρχίσουμε εμείς να ράβουμε το πλεχτό μας εδώ μέσα, με τη βελόνα μπετονιά και με το ίδιο νήμα που πλέκαμε. Ο λόγος που δεν έχει γίνει το περιμετρικό από την αρχή είναι για να μπορέσει να καθίσει καλύτερα εδώ, να στενεύει και να φαρδένει, αυτό το λίγο το βοηθάει. Και φυσικά μπροστά που έχει πάλι εδώ τις τρυπούλες και όπως είναι προτίμησα να τις βάλουμε από μέσα. Μπορείτε και να το ανοίξετε για να σας βοηθήσει και αρχίζουμε πάλι και ενώνουμε και σε αυτό το σημείο όπως ξέρουμε με προσοχή. Μπορεί να βάλετε και μανταλάκια αν θέλετε για να τα στερεώσετε σε αυτό το σημείο. Δεν έχει άλλα, αυτά είναι και η τσάντα είναι έτοιμη. Το φερμουάρ είναι πάνω, τα χεράκια είναι πάνω, μεταλλικά δεν θα βάλετε, κουμπώματα δεν θα βάλετε, τίποτα δεν θα βάλετε και θα έχουμε αυτήν εδώ την τσαντάρα, να τη δείτε και μέσα. Δείτε τι ωραία που στέκεται. Είναι φοδραρισμένα μέσα και τα δερμάτινα, είναι και η φόδρα που έχουμε βάλει εμείς εδώ. Φαίνεται εδώ, βλέπετε το δέρμα που έχει ραφτεί και παρατηρήστε καλά την κουρμπίτσα που κάνει από μόνο του κατά μία σειρά το πώς ράβεται. Θα τεντωθεί λίγο. Και έχουμε μία τσάντα, μη σας πω σε ένα απόγευμα, που μπορεί να γίνει αντρική, μπορεί να γίνει γυναικεία, μπορεί να γίνει ό,τι θέλετε εσείς. Ξέρετε τι λέω. Να σας δείξω πώς κάνουμε και αυτές τις ωραίες τις τσαχπινιές εδώ, γιατί μπορεί να κάνετε άριχτο τελικά κι εσείς. Για πάμε να τις δούμε λίγο. Αυτό θα σας το δείξω, γιατί είναι μια πάρα πολύ ωραία ιδέα. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Έχει γίνει και το δεύτερο περιμετρικό, έτσι, εγώ δεν το έχω τώρα εδώ. Λοιπόν, και τι θα κάνετε, θα πάρετε τη μεζουρίτσα και έχουμε κάνει 1, 2, 3, 4 σειρές μέγα ιτανάκια, μετρώντας 10 εκατοστά. Δηλαδή, από εδώ περίπου τα 10 θα μου βάλετε εσείς ένα ωραίο μάρκερ. 4 μάρκερ θα βάλετε, δεν είναι δύσκολο. Εδώ κάπου, για να ξέρετε ότι εδώ θα ξεκινήσει το δεύτερο. Από εδώ θα ξεκινάει το πρώτο, ανά 10 θα ξεκινάνε τα γαϊτανάκια. Θα βάλετε ένα δεύτερο εδώ για να ξέρετε. Εδώ ένα τρίτο. Και εδώ περίπου στα 30 μπαίνει και το τρίτο. Σύνολο λοιπόν 4. Ένα εδώ, 2, 3, 4. Τι θα κάνουμε? Πανεύκολο. Ελάτε να το δείξουμε. Σας κάνω το πρώτο που δεν έχω βάλει μάρκερ. Γίνεται με το ίδιο το νήμα. Είμαστε εδώ. Πιάνουμε το νήμα από κάτω. Από την ανάποδη παίρνω και το νήμα. Κρατάω εδώ και δημιουργώ ένα θυλάκι. Και αν δυσκολεύεστε πώς θα πάει κατά μήκος διαγώνια, μπορείτε να βάλετε και σημαδάκια για να σας διευκολύνει. Πώς το κάνουμε λοιπόν? Περνάμε εδώ, παίρνουμε το νήμα και δημιουργούμε ένα θυλάκι για ομορφιά. Σφίγγουμε εδώ το πρώτο μας νήμα λίγο, όχι πολύ, δεν θέλουμε να χαλάσει το σχήμα μας. Πάμε λίγο πιο κάτω, διαγώνια, δημιουργούμε ένα δεύτερο. Εδώ και προχωράμε με αυτόν τον τρόπο. Προσέχουμε να μας βγει λίγο διαγώνια και ισομερές. Μπορεί να βάλετε και με μία κλωστή αν θέλετε ή με μάρκερ για να το βλέπετε ότι πηγαίνει σωστά. Λοιπόν, και συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο. Τα αλυσιδάκια μας κατεβαίνουμε κάτω εδώ, κόβουμε το νήμα μας και πάμε μετά στο επόμενο. Πάλι το ίδιο. Εδώ, εδώ και εδώ. 4 γραμμούλες. Αυτό το κάναμε έτσι για την τσαχπινιά. Εσείς φυσικά που είστε αστέρια, αστεράκια, μεγάλα και όμορφα, μπορείτε να κάνετε ό,τι άλλο σχήμα θέλετε εσείς ή ό,τι άλλο θέλετε στην τσάντα. Δείχνει ωραία να πω την αλήθεια, το κάνει έτσι λίγο πιο casual αυτό, αλλά μπορείτε να αποφασίσετε να κάνετε ό,τι θέλετε.
Εγώ λέω τώρα να πάτε να δείτε τα kit που έχω το link από κάτω στα σχόλια και στην περιγραφή του βίντεο και να διαλέξετε τη χρωματάρα σας σε αυτή τη τσάντα τη χιαστή. Την μπανάνα τη μεγάλη. Αφού έτσι τη λένε, έτσι θα τη λέω κι εγώ. Τι να κάνουμε. Έτσι λέγεται. Έχει κάτι ωραίες χρωματάρες στα kit από τα νέα γενικά δέρματα που έχουμε φέρει. Φανταστικά. Λοιπόν, είμαι η Κατερίνα. Είναι το κανάλι της Handybrand. Εσείς είστε τα αστέρια μου, τα ωραία που κάνουμε παρέα. Και τι θέλω από εσάς, όποια είστε καινούρια και δεν έχετε πατήσει το κουδουνάκι εδώ, αυτό που είναι εκεί ψηλά, πάτε τώρα, το πατάτε και κάθε εβδομάδα θα βλέπουμε μαζί ένα νέο βίντεο. Πόσα δημιουργικά φιλιά να σας δώσω. Γεια σας!